Αλλά να ξέρεις κατά διαστήματα... Μα δεν χάλα αυτό που πήρε γάμο, τη μάνα του γάμου. Άντε. Συγκεντρώσου. Έλα. Γεια μας. Έλα ρε. Σαν να πίνεις υποβρύχιο είναι κάτω, κατευθείαν έτσι. Νιώσε τη στιγμή. Άλλοι σαν τέτοιοι να ανοίγουν στην Φόρμουλα 1. Άμα κερδίσει ο Μάικ Τάισον. Ποιος? Ο Μάικ Τάισον. Άμα κερδίσει ο Μάικ Τάισον, ναι. Μη καρτάκι. Είναι καλός. 6 ώρα. Υπάρχει τίποτα που δεν ήξαμε τώρα για τις μέρες. Νερό. Καφέ. Καφέ δεν ήπιαμε, ναι. Κατερίνη, ώρα 0. Κιλγκής το κάνατε και εδώ. Κιλγκής το κάνατε. Και εδώ Κιλγκής έγινε. Χάρηκα Σιδερόπουλε, τα προβλήματά σου είναι τουλάχιστον άπειρα. Τα προβλήματά μου αγγίζουν Την τελειότητα. το τέτοιο. Και ο Μάτζ είναι μέσα, ναι κυρίες και κύριοι, ναι. Καμία ελπίδα, Μάτζ. Και το στέλνεις όπως είσαι το βίντεο εκεί ψηλέ. Κάτσε να το... Αυτό το δείχνεις σε καζά για να καταλάβει 6 ώρα τι γίνεται. Το καζά είναι... Γιατί έχουμε εμείς εκεί πάνω στην Ξάνθη. Κάμα τι να σας φέρω κανένα μέρα. Αποφάσισε ρε φίλε που είσαι, στην Ξάνθη, στην Αλεξανδρούπολη που είσαι. Τι είναι. Στην Ξάνθη. Εκεί ήμουν 10 χρόνια στην Ξάνθη. Στη σχολή. Εκεί είναι άστο. Για πέταμα. Κύπη. Βάλε τη Moet.